χαϊδεύω τώρα. Έλα πάλι. Το παιδί μου το μικρό. Μη το παίρνεις. Παίρνεις βίντεο τη μικρή. Πες να σου δώσω το χέρι της. Μαρία. Κοιτάξτε λαιμό. Έλα εδώ. Έλα. Έτσι μου. Ούτε δεν έτσι το πω. Φέγγι, κοίτα. Δώσε μου το πόδι σου. Φέγγι! Όχι τώρα στο βίντεο, κόλπα. Δώσε μου το πόδι σου. Θα βγει στον αέρα. Δώσε μου το πόδι σου. Δώσε μου το ποταράκι σου. Δώσε μου το ποταράκι σου γαμώτη. Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Κοίτα εκεί, πες εκεί. Καμίγια. Καμίγια. Γεια σας. Με λένε Φέη και θα γίνω πριγκίπισσα. Θα γίνω βασίλισσα. Κοίτα εκεί. Ας δείτε εδώ τι. Κοίτα εκεί. Λες θέλει σιδεράκια. Να δω μου έτσι σιδεράκια και τίποτα άλλο. Ρε Μαρία πάλι, ο Μανώλης. Γιατί? Ξέρω εγώ γιατί. Δεν είχε τι να κάνει, λέει, ας κάνω λίγο δημοσχέση. Μην το ενοχλείς, κοιμάται, φτάνει. Πάρε την ουρίτσα τη Δήμητρη. Εδώ πρέπει με πινέζα. Τι κοιτάς? Έλα να πάρεις την κυλίζα. Κοίτα. Τι είμαστε τώρα γιατί δεν κάθεσαι. Κοίταξε εδώ. Το τέλειο κούρεμα. Έχει και μια γραμμή. Μου κάνω. Έχει μια γραμμούλα μαύρη που μέχρι εδώ είναι μαύρη και βγήκε πάνω ξανθιά. Και έχει ένα τριχωτό κίτρινο κεφάλι. Και έχει ένα κόκκινο λουρί. Ωραίες. Πού σταματάει ρε. Πάνω στο που πάτησε για αρχής. Ποιο πάτησε είναι γι' αυτό.